Στο όνειρό μου με ρώτησες τι είναι αυτό που φοβάμαι, αν ποτέ μας χωρίσουμε, πού θα ζεις και πού θα είμαι. Κι έτσι απλά σου απάντησα, δεν φοβάμαι για μένα, ξέρω θα είναι το τέλος μου αν θα χάσω εσένα. Μα φοβάμαι για σένα, φοβάμαι πολύ, μοναξιά να μην νιώσεις και δεν είμαι εκεί. Δεν με νοιάζει για μένα τι μπορεί να συμβεί, μα φοβάμαι πως άλλος κανείς δεν μπορεί να σε χάνει και μόνο